Βία στα σχολεία. Αν είσαι γονιός, σε αφορά και θα ήθελα την βοήθειά σου. Έλα να σπάσουμε τον κύκλο της βίας τώρα. Και για να το κάνουμε αυτό, ένας τρόπος μόνο υπάρχει. Ο τρόπος αυτός λέγεται επικοινωνία. Επικοινωνία με τα παιδιά μας, επικοινωνία με το σχολείο, επικοινωνία με τους γονείς των παιδιών που μπορεί τα παιδιά μας να έρθουν σε. Είναι πάρα πολύ κακό, έως ανόητο θα έλεγα, όταν δύο παιδιά μαλώνουνε, να προσπαθούμε να βρούμε ποιος φταίει. Είναι παιδιάστικο και θα έλεγα και λίγο κατηνίστικο. Δυστυχώς και οι σύλλογοι όταν γίνονται στα σχολεία, αυτό που έχω διαπιστώσει είναι το μόνο που ενδιαφέρει τους γονείς είναι να βρουν τον αποδιοπομπαίο τράγο, το επιθετικό παιδί, να το απομονώσουν, να το διώξουν με κάποια συνέλευση, που αυτό δεν γίνεται, δεν το επιτρέπει ο νόμος, και να μαλώσουν το παιδί και τους γονείς του παιδιού που δείχνει μια παραβατική συμπεριφορά. Αντί απλά αυτοί οι δύο γονείς να συναντηθούν με τα παιδιά τους και να σπάσουν τον κύκλο της βίας. Έτσι λοιπόν δημιουργείται ένας μεγαλύτερος κύκλος βίας, γιατί το δικό μου παιδί είναι έτσι και το δικό σου είναι αλλιώς κτλ. Και αυτό δεν βγάζει πουθενά. Αν δεν διορθώσουμε αυτό το κομμάτι της επικοινωνίας με τους γονείς, με το σχολείο και με τα παιδιά μας, δεν πρόκειται να αλλάξει τίποτα. Θα συνεχίσει ο κύκλος της βίας και τα πράγματα θα είναι πολύ χειρότερα στις μεγαλύτερες βαθμίδες του γυμνασίου και του λυκείου. Αυτά τα χτυπάμε στη ρίζα και από όταν είναι μικρά, από το δημοτικό. Με λυπεί πάρα πολύ όταν συμμετέχω στον σύλλογο και ακούω να κατηγορούν ένα παιδί για παραβατική συμπεριφορά. Ελπίζω και σένα το ίδιο. Δυστυχώς, σήμερα το θύμα μπορεί να είναι το δικό μου παιδί, αύριο μπορεί να είναι το δικό σου παιδί και ούτω καθεξής. Αλλά αν δεν επικοινωνήσουμε το πρόβλημα, δεν μπορούμε να το λύσουμε. Και δυστυχώς, ο περισσότερος κόσμος θέλει όχι να επικοινωνήσει το πρόβλημα, αλλά θέλει να πει ποιος έχει το πρόβλημα. Και αυτό είναι, όπως καταλαβαίνεις, άρρωστο από μόνο του. Δεν συναντιόμαστε για να πούμε αυτός έχει το πρόβλημα, όχι, το ξέρουμε ότι ένα παιδί με παραβατική συμπεριφορά μπορεί να έχει κάποια θέματα. Αλλά νομίζω τα μεγαλύτερα θέματα τα έχουμε εμείς οι γονείς τελικά. Και επειδή δεν έχουμε λύσει τα δικά μας προβλήματα, προσπαθούμε να τα φορτώσουμε στους άλλους. Παίζει ρόλο η σχέση που έχουν οι γονείς μεταξύ τους, παίζει ρόλο πώς συμπεριφερόμαστε στα παιδιά μας και αυτό μετά έχει αντίκτυπο σε όλη την κοινωνία. Οπότε αν δεν αλλάξουμε τη συμπεριφορά μας εμείς, και το παιδί μας δεν θα μπορέσει να αλλάξει τη συμπεριφορά του. Γράψε μου στα σχόλια, εσύ σαν γονιός, πώς αντιμετωπίζεις αυτές τις καταστάσεις ή ακόμη και σαν παιδί, τι μπορεί να έχεις βιώσει σε τέτοιες καταστάσεις βίας. Ευχαριστώ.